Γύρος δεύτερος. Αντί για τα 1500 έχουμε μόνο 700 ευρώ. Έχετε μείνει 8, από το χρόνο σας αφαιρούνται τα 10 δεύτερα και εμείς ξεκινάμε αμέσως με το Γρηγόρη, γιατί εσείς Γρηγόρη είστε ο πιο δυνατός κρίκος του γύρου. Πάμε! Ρολόι. Γρηγόρη, τα μπουρμπούλια είναι αποκριάτικο έθιμο ποιας πόλης? Της Πάτρας. Σωστά. Δόμνα. Γρηγόρη, πόσες ήταν οι εντολές που παρέδωσε ο Θεός στο Μωυσή? 10. Σωστά. Σε ποια πόλη βρίσκεται το Royal Albert Hall? Στο Λονδίνο. Σωστά. Δόμνα. Με πόσες κουκίδες έχει συνολικά ένα κοινό ζάρι? 21. Σωστά. Δόμνα. Τι Γρηγόρη. Ποιος Ιταλός σκηνοθέτης ήταν παντρεμένος με την ηθοποιό Τζουλιέτα Μασίνα? Φελίνη. Σωστά. Στέλιο. Το 1973 ποιο βραβείο Νόμπελ απονεμήθηκε στον Χένρι Κίσιντζερ? Ειρήνης. Σωστά. Στέλιο. Μέχρι την 20